Να πω ότι στον ιδιωτικό τομέα εγώ είμαι περήφανος για τις κυπριακές εταιρείες. Ήδη αναπτύσσονται ραγδαία. Βλέπω τους συναδέλφους οι οποίοι κάνουν εξαιρετική δουλειά και πιστεύω ότι και φαίνεται και από το κάθε χρόνο, ειδικά για τις εταιρείες ψηφιακές, εταιρείες που έχουν λογισμικά, τις fintech ή τις regtech εταιρείες στην Κύπρο, που αυξάνονται τα εισοδήματα και αυξάνουν και το ΑΕΠ. Να πω για το δημόσιο τομέα ότι γίνεται μια προσπάθεια ψηφιοποίησης των διαδικασιών, αλλά για να είμαι ειλικρινής, χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη δουλειά για να αλλάξουν κάποια πράγματα. Πρέπει να αποβάλουμε τη γραφειοκρατία. Αυτό είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνει. Δεύτερον, πρέπει να νιώθουμε ασφαλείς στο ότι τα δεδομένα μας δεν τα βλέπει άλλος, γιατί με αυτήν την κατάσταση μπορεί να πάει να ανοίξεις ένα φάκελο σε ένα υπουργείο και να θκευάσεις για κάποιον άλλο. Πρέπει να μπει το κομμάτι της κυβερνοασφάλειας και μετά να έρθει ο ψηφιακός μετασχηματισμός, ή αν είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει παράλληλα. Επειδή θεωρώ ότι στην Κύπρο και στην Ελλάδα ακόμα τώρα έρκεψαν να γίνονται πιο ενημερωμένοι για τον τομέα. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να γίνει παράλληλα, η ενημέρωση και ο μηχανισμός που είναι να μας κρατήσει ασφαλισμένους, ή είναι κάτι που πράξει εσύ που πριν και μετά να έρθει ο ψηφιακός μετασχηματισμός? Δεν είναι παράλληλα. Η κυβερνοασφάλεια, αν θέλεις, είναι και ένα κομμάτι του ψηφιακού μετασχηματισμού. Είναι ένα πράγμα το οποίο πρέπει να ληφθεί υπόψη κατά τη διάρκεια του ψηφιακού μετασχηματισμού. Και το ότι, ας πούμε, βλέπουμε όλα αυτά τα θέματα που γίνονται, είτε τα τάξη που έγιναν στο κτηματολόγιο ή διάφορα άλλα, πρέπει να μας προβληματίζουν. Να δούμε τον ψηφιακό μετασχηματισμό πώς θα μας βοηθήσει. Ναι. Να το ξεκινήσουμε με ένα παράδειγμα απλό, το οποίο μου έτυχε εμένα τις προάλλες. Η μεγάλη μου κόρη έβγαλε άδεια οδήγησης, 18 χρονών, δώσαν της ένα χαρτί και έπρεπε να πάρουμε τηλέφωνο στο γραφείο του πολίτη, πώς το λες, να κλείσουμε ραντεβού, που τα παιδιά είχαμε εξυπηρετικά για το όνομα του Θεού. Όμως έπρεπε εμείς να κλείσουμε ραντεβού, να πάμε ύστερα που ξέρω εγώ 2, 3, 5, 10 μέρες. Άρα έπρεπε να πάω εγώ μαζί με την κόρη μου. Θα πρέπει να γεμίσουμε τα προσωπικά της στοιχεία. Θα πρέπει να περιμένουμε στη γραμμή. Θα πρέπει να βγάλει φωτογραφία. Θα πρέπει να περιμένουμε ξανά στη γραμμή. Να μας καλέσουν ξανά να πάμε να πληρώσουμε και να μας πούνε, ελάτε, πιάστε την κάρτα σας ύστερα από, ξέρω εγώ, μια εβδομάδα, 10 μέρες που να εκδοθεί. Αυτό το πράγμα δεν έπρεπε καν να γίνει. Δηλαδή έπρεπε την ώρα που επάτησε το κουμπί ο εξεταστής και ότι η Γεωργία μου επέρασε την εξέταση, έπρεπε αυτόματα όλα αυτά που είπαμε να γίνουν από μόνα τους. Δηλαδή σκεφτείτε πόσο χρόνο χάνει οποιοσδήποτε να πάει στο οποιοδήποτε γραφείο να προσκομίσει τούτα όλα τα έντυπα τα οποία, αφού τα έχουν, αφού είναι μέσα στα συστήματα γενικά της κυβέρνησης. Χάνουμε πάρα πολύ χρόνο εμείς, ας πούμε, ο κόσμος, και έχουμε και πολλά έξοδα τα οποία μπορούμε εμείς να γλιτώσουμε αποφεύγοντας τα πράγματα και ψηφιοποιώντας τις διαδικασίες. Κατ' εμένα θα πρέπει, όπως καλά έγινε με το Αριάδνη, απλά πρέπει να μεγαλώσει, δηλαδή να υπάρξει μια κεντρική ενιαία πλατφόρμα που θα είναι ο χώρος ο οποίος θα μπορεί να μπει ο χρήστης, ο πολίτης. Αυτό το σύστημα θα πρέπει να είναι διαλειτουργικό. Δηλαδή όλες οι υπηρεσίες του κράτους, ανεξαρτήτως Υπουργείου, θα πρέπει να ψηφιοποιηθούν και να επικοινωνούν μεταξύ τους. Δηλαδή, στο παράδειγμα που είπα πριν, αν εγίνετουν αυτό, τότε δεν θα χρειάζεται να πάω εγώ στο γραφείο του πολίτη, αφού τα στοιχεία της κόρης μου είναι μέσα στο σύστημα, αυτόματα με την επικοινωνία που υπάρχει θα ταυτοποιούσαν τα στοιχεία της και θα μπορούσαν να εκδώσουν την άδεια. Απλά η κόρη μου θα πλέρωνε 40-50 ευρώ και θα τελειώνει. Άρα θα γίνεται δουλειά. Άρα η διαλειτουργικότητα είναι το πιο σημαντικό πράγμα που θα πρέπει να γίνει. Και
είναι πολύ σημαντικό να γίνει και ο ηλεκτρονικός φάκελος για τον κάθε ένα από εμάς. Δηλαδή, μπαίνεις μέσα, τώρα, ας πούμε, στο ΑΡΙΑ δεν υπάρχουν κάποια πράγματα. Θα πρέπει να υπάρχουν όλα τα πράγματα. Δηλαδή, οι φορολογικές μου καταστάσεις, τα πάντα, ό,τι υπηρεσία υπάρχει, για να μην αναλύσω τώρα όλες τις υπηρεσίες, ό,τι υπηρεσία έχει που με αφορά, θα πρέπει να είναι εκεί, να μπαίνω μέσα και να τα βλέπω όλα. Το πολύ σημαντικό που εγώ δεν το είδα από κανέναν, να το ακούσω βασικά, είναι ότι έχω το δικαίωμα ως πολίτης να γνωρίζω ποιος βλέπει τις δικές μου πληροφορίες, τα δικά μου δεδομένα. Έχω δικαίωμα να το γνωρίζω. Αυτή τη στιγμή, όπως είπα πριν, μπορεί να μπει οποιοδήποτε, να ανοίξει το φάκελο του άλλου, να δει τι προσωπικά στοιχεία έχει και να το κάνει και κουτσομπολιό παρακάτω και να το συζητήσει, μπορεί και να το χρησιμοποιήσει εναντίον του ανθρώπου. Έχω δει παραδείγματα τέτοια που χρησιμοποίησαν αυτές τις πληροφορίες και τις έδωσαν έξω με σκοπό να τιμωρήσουν αυτόν τον άνθρωπο. Άρα, στη ψηφιοποίηση θα πρέπει να υπάρχει το audit trail. Μπήκα εγώ και είδα τον Μάριο την πληροφορία που έχει για το σπίτι του, αυτό μεταγράφει view by Κωνσταντίνος Μούντουκος. Άρα ξέρει ότι ο Μούντουκος είδε τα. Και εκεί θα μπορεί να πει σε ένα λεπτό, ρε φίλε, μα γιατί ο Μούντουκος δικαιούται να δει την πληροφορία τη δική μου. Πάρα πολλά σημαντικό η ίδια η Βουλή να ψηφίσει τους νόμους, δηλαδή όλες τις νομοθεσίες που θα μπορούν να βοηθήσουν αυτά που είπα πριν. Θα πρέπει δηλαδή η Βουλή, πέραν των νομοθεσιών, των διαδικασιών που πρέπει να ψηφίσουν, θα πρέπει να ψηφίσει την νομοθεσία για την διαλειτουργικότητα και επίσης θα πρέπει να ψηφίσει και η Βουλή ότι να ονομαστεί, όπως λέγεται, η υπηρεσία digital by default. Δηλαδή, κύριε, στο τάδε Υπουργείο θέλει να ανοίξει μια άλλη υπηρεσία. Δεν θα την ανοίξεις αν δεν έχεις σχεδιάσει και δεν έχεις σκεφτεί πώς να το εντάξεις πας στο σύστημα των γενικών. Άρα με αυτόν τον τρόπο θα ωφελέσει. Και επίσης, μέσω της Βουλής θα πρέπει να ψηφιστεί και το κομμάτι που είπα πριν, το audit trail. Δηλαδή να καταγράφονται ποιοι βλέπουν τα δεδομένα των υπολείπων. Το πράγμα πρέπει να περάσει μέσω της νομοθεσίας. Πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ πιστεύω στις δυνατότητες της χώρας μας. Εγώ πιστεύω έτσι με λίγη, αν θέλεις, δουλειά, μπορούμε να φτάσουμε πολύ πολύ ψηλά. Και έρχομαι και στο τελευταίο κομμάτι, το οποίο δεν είναι μόνο το νομοθετικό, αλλά είναι και το εκτελεστικό, η εκτελεστική εξουσία. Δηλαδή, αν γίνονται τα που λέμε, η Βουλή αποφασίζει και η εκάστοτε κυβέρνηση πει ότι, ξέρετε ρε παιδιά, να βάλουμε τον Κωνσταντίνο τον Μούντουκο να το ελέξει το πράγμα και να το τρέξει και εντάξει βλέπουμε. Δεν θα γίνει ποτέ. Δεν θα γίνει ποτέ διότι έβαλε στους στόχους του ανθρώπου να κάνει κάτι. Ενώ θα πρέπει να έρθει η ίδια κατ' εμένα η εκάστοτε κυβέρνηση να πει θέλω να διορίσω ένα συμβούλιο το οποίο αν θέλεις να είναι πάνω από όλα τα υπουργεία, δεν θα ανήκει σε έναν υπουργείο ενώ και να τρέχει μόνο ένα υπουργείο και είναι αυτή η ομάδα η οποία θα σχεδιάσει την διαλειτουργικότητα. Θα υπάρχει αν θέλεις ο Chief Digital Officer, τον εβάφτισα έτσι, ο οποίος θα είναι υπεύθυνος και θα μπουν ξεκάθαροι στόχοι οι οποίοι θα παρακολουθούνται και από την εκάστοτε κυβέρνηση. Άρα θα είναι κάτι μετρήσιμο. Δηλαδή, ρε φίλε, εσύ που είσαι υπεύθυνος με την ομάδα σου, ποιοι είναι οι στόχοι για να γίνει τούτο που λέμε. Θα πρέπει να γίνουν δηλαδή αυτές οι 10, 20, 50% αν θέλεις πράξεις. Άρα εσύ λέεις, OK, ξεκινά να τις υλοποιείς και βάλεις στόχον και λέεις φέτος θα κάνω τις πρώτες 10, μετά τις άλλες 10 και πάει λέγοντας. Και να μπορεί να κριθεί τούτη η ομάδα από το αποτέλεσμα και από τη δουλειά που έκαμε. Αν το κάνουμε το πράγμα, πιστεύω ότι έχουμε πάρα πολύ μέλλον.